Κορίτσια μου, αγόρια μου, τι κάνετε, καλημέρα. Λοιπόν, σήμερα το mood είναι έξαλλο. Πήγα στο αστυνομικό τμήμα να βγάλω ταυτότητα. Αυτό που υπήρχε είναι όχι 200 χρόνια πριν, ουρά 70 χρονών και με αυτή τη ζέστη περισσότεροι ηλικιωμένοι. Λοιπόν, πραγματικά δεν κλείνει ραντεβού. Αυτό είναι ανήκουστο. Μόνο όταν είχαμε κορονοϊό ξέραμε να κλείνουν για όλα ραντεβού. Δηλαδή, άμα είσαι εργαζόμενος, δεν μπορείς να προγραμματίσεις το χρόνο σου. Μου λένε ότι πάνε από τις 6 ώρα να πιάσουν ουρά, ενώ το τμήμα ανοίγει στις 8. Και άμα πας στις 8 και πάρεις, ας πούμε, το νούμερο 60, δεν ξέρω αν θα σε εξυπηρετήσουν κιόλας, γιατί κλείνεις στις 2 και χάνεις τη σειρά σου. Και πας για αύριο με άλλη σειρά. Δηλαδή, αυτά τα πράγματα, Ελλάδα 2023, να ταλαιπωρείς τον κόσμο, τους εργαζομένους όλους, είμαστε με τα καλά μας. Ό,τι να είναι γενικά, πάω να βγάλω τώρα φωτογραφίες, να τις έχω έτοιμες και αύριο λέω να πάω 6 ώρα